Διάταγμα για την απλούστευση της διαδικασίας απόκτησης ρωσικής υπηκότητας για όσους ζουν σε περιοχές που ελέγχονται από Ρώσους αυτονομιστές στην Ανατολική Ουκρανία υπογράφηκε από τον πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν. Η απόφαση ελήφθη με σκοπό την υπεράσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και των ελευθεριών του πολίτη. Δεν επιθυμούμε να δημιουργήσουμε προβλήματα για τη νέα Ουκρανική ηγεσία. Ωστόσο, δεν μπορούμε να ανεχόμαστε μια κατάσταση όπου οι κάτοικοι των δημοκρατιών του Ντόνετσκ και του Λουγκάνσκ δεν έχουν πολιτικά δικαιώματα. Η κατάσταση είναι πέρα από τα όρια όσον αφορά στα ανθρώπινα δικαιώματα. Τρεις ημέρες μετά την εκλογή του κομικού Βολοντίμιρ Ζελένσκι στην Προεδρία της Ουκρανίας, ο Ρώσος πρόεδρος κλιμακώνει την ένταση μεταξύ των δύο χωρών. Ο νέος πρόεδρος της Ουκρανίας προσβλέπει στην ενίσχυση των διπλωματικών πιέσεων αλλά και των κυρώσεων στη Ρωσία σε σχέση με την απόφαση αυτή. Σε tweet του, απερχόμενος Ουκρανός Υπουργός Εξωτερικών, Παύλο Κλίμκιν, χαρακτήρισε την απόφαση ως ένα νέο στάδιο κατοχής, συνέχιση της επιθετικότητας και παρέμβαση στις εσωτερικές τους υποθέσεις και κάλεσε τους Ουκρανούς που ζουν σε αυτές τις περιοχές να μην υποβάλουν αιτήσεις για την απόκτηση ρωσικής υπηκότητας. Τα αιτήματα πλέον θα διεκπεραιώνονται εντός τριών ημινών, ενώ η απλοποιημένη διαδικασία αναστέλει ορισμένους περιορισμούς, όπως η απέτηση για τους αιτούντες να έχουν ζήσει στη Ρωσία με άδεια παραμονής τουλάχιστον για 5 έτη.